Μεγάλες ελπίδες γεννάει το θέμα που θα δείτε, όπως όλα τα ιατρικά θέματα τα παρουσιάζουμε κρατώντας κάθε επιφύλαξη. Τέλος λοιπόν στους πόνους στη μέση που απασχολούν πάρα πολλούς και μάλιστα χωρίς νηστέρι και χωρίς πόνο υπόσχεται ένα μηχάνημα. Μηχάνημα που φέρεται να έχει κατασκευαστεί στα εργαστήρια της NASA και έχει έρθει και στην Ελλάδα. Λέγεται Physiotech, η νέα αυτή συσκευή και υπόσχεται να θεραπεύσει αυτούς οι οποίοι θα καθίσουν πάνω της από πάρα πολλά. Δηλαδή, για παράδειγμα, από την κύλη μεσοσπονδυλίου, από αυγενικά σύνδρομα, από αθλητικές κακώσεις και άλλα από εκείνα που μας ταλαιπωρούν πολύ. Μακάρι. Ένα νέο μηχάνημα που βασίζεται στη διαστημική τεχνολογία της NASA υπόσχεται να απαλλάξει όσους υποφέρουν από σφιαλγία, κύλη μεσοσπονδύλιου δίσκου, αυγενικό σύνδρομο ή λιγκοϊζαλάδα και άλλα μυοσκελετικά προβλήματα. Το μηχάνημα Physiotech αναλύει τη σπονδυλική στήλη και τις αρθρώσεις και κατευθύνει το θεραπευτή ως προς τη θεραπεία. Σκανάρουμε όλη τη σπονδυλική και τα στήλη και τα άκρα με το μηχάνημα. Ξεκινάμε από τον αυγένα και βλέπουμε με το μηχάνημα που εντοπίζονται προβλήματα στην αυγενική μοίρα στην αρχή. Τα προβλήματα φαίνονται είναι οι σπόνδυλοι που βγαίνουν έξω από αυτή την πράσινη γραμμή. Υποφέρω από τη μέση μου εδώ και 6-7 χρόνια περίπου μετά τις γένες, ειδικά ταλαιπωρήθηκα. Επισκέφθηκα διάφορους γιατρούς, μου λέγανε η επέμβαση ή το πιο σωστό που θεωρούσα να μείνω εντελώς ακίνητη στο κρεβάτι. Έχω κάνει ήδη 7 επισκέψεις και είμαι πάρα πολύ καλά. Δηλαδή μπορώ να κινηθώ, να σηκωθώ, να πάω στη δουλειά μου, να οδηγήσω. Σκοπός της θεραπείας είναι να μειώσει ή να εξαλείψει τον πόνο και τα άλλα συμπτώματα μέσω της αύξησης της κυκλοφορίας του αίματος στην περιοχή που πονάει. Στη θεραπεία το μηχάνημα ασκεί μια πολύ μικρή δύναμη πάνω στον σπόνδυλο ή στην άρθρωση και ουσιαστικά δημιουργεί μια σπονδυλική ευθυγράμμιση. Σταματάει η πίεση στα νεύρα και στους σπονδυλικούς δίσκους. Άρα έχουμε ανακούφιση από τους πόνους. Έρευνες δείχνουν ότι 8 στους 10 ανθρώπους θα αισθανθούν πόνους στη μέση τουλάχιστον μία φορά στη ζωή τους. Από την πρώτη κιόλας φορά, γι' αυτό εντυπωσιάστηκα, έφυγα πάρα πολύ ανακουφισμένη, πατούσα το πόδι μου που δεν το πατούσα. Η επιστήμη την κάθε μέθοδο την εξετάζει εφόσον έχει πιστοποίηση και ερευνητικά πρωτόκολλα σε διεθνές επίπεδο. Κάθε επίσκεψη κοστίζει 50 ευρώ. Σε καρκινοπαθείς με όγκο στη σπονδυλική στήλη, ασθενείς με κατάγματα και πάσχοντες από οστεοπόρωση μεγαλύτερη του 45%, η μέθοδος δεν εφαρμόζεται. Θα ήθελα παρακαλώ, επειδή είχαμε μια κρεμότητα από ένα θέμα που δείξαμε στο δελτίο και μια επαναστατική μέθοδο για ανθρώπους για τη μέση, για ένα μηχάνημα το οποίο έχει έρθει από την NASA. Έχει κατασκευαστεί για τις ανάγκες των αστροναυτών και το παρουσιάσαμε χθες και έσπασε το τηλεφωνικό κέντρο. Είναι μαζί με τον Γιώργο Παπακοσταντίνου, ο κύριος Κακαβάς, να μας δείξει πώς ακριβώς λειτουργεί. Γιώργο, πάμε γρήγορα στην επίδειξη και θα τα πούμε και μετά αμέσως από μια μικρή διακοπή. Για πάμε. Έγινε κύριε Παπαδάκη. Ξεκινάμε με το σκανάρισμα αρχικά της αυγενικής μοίρας του ασθενούς. Έχετε ένα μηχάνημα λοιπόν, το οποίο αυτό μηχάνημα καταγράφει τη ζημιά. Έτσι. Θα δούμε στον υπολογιστή, θα δούμε σε μια οθόνη η οποία είναι πίσω σας, παρακαλώ τον οπερατέρ, είδαμε την εξέταση, όπου ταυτοχρόνως καταγράφει που υπάρχει το πρόβλημα. Είμαστε στη σπονδυλική στήλη, όπου εκεί εσείς μετά θα δείτε τα αποτελέσματα και θα δείτε που υπάρχει βλάβη. Έτσι δεν είναι κύριε Κακαβά? Ακριβώς. Εντοπίζουμε την πηγή του πόνου, κύριε Παπαδάκη. Όχι μόνο στη μέση, σε όλη τη σπονδυλική στήλη και στις αρθρώσεις. Ξεκινάτε από τον αυγένα και καταλήγετε μέχρι τη σπονδυλική στήλη. Έτσι. Μέχρι το ιερό οστό. Μέχρι το ιερό οστό. Δεν μου λέτε, μόλις εντοπίσετε πού υπάρχει το πρόβλημα, τι ακριβώς συμβαίνει? Το μηχάνημα κάνει κάποιες ελαφρές κρούσεις πάνω στη σπονδυλική στήλη, ανώδυνες, και δημιουργεί μια σπονδυλική ευθυγράμμιση. Τώρα στο μηχάνημα βλέπετε απέναντι που υπάρχει το πρόβλημα. Βεβαίως. Μας δείχνει ότι η κυρία Κατερίνα έχει ένα πρόβλημα στον αυγενικό σπόνδυλο τον τρίτο. Τώρα έγινε διάγνωση. Η θεραπεία πώς γίνεται? Δεν είναι διάγνωση, είναι αξιολόγηση. Αξιολόγηση. Ξεκάθαρος. Μάλιστα. Το μηχάνημα λειτουργεί μαζί με τις εξετάσεις που μας φέρνει ο ασθενής. Ναι. Και πάντα μετά από συνεννόηση με τον γιατρό του. Μάλιστα. Άρα αυτή τη στιγμή έχουμε μια αξιολόγηση που δείχνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στον αυγενικό 3. Και τι κάνετε εσείς, μετά με το μηχάνημα αυτό τι κάνετε? Το μηχάνημα, επειδή είναι ένα θεραπευτικό εργαλείο, το κομμάτι αυτό που δείξαμε είναι απλώς η ανάλυση. Η ανάλυση. Προχωράμε στη θεραπεία. Για να δούμε λοιπόν τώρα στη θεραπεία. Να γυρίσουμε λοιπόν να δούμε τη θεραπεία, παρακαλώ τον οπερατέρ.
Η θεραπεία γίνεται, ασκείται λοιπόν μια μικρή πίεση με αυτό το μηχάνημα. Ακριβώς. Η κυρία τι αισθάνεται, Γιώργο Παπακοσταντίνου, η κυρία τι αισθάνεται, για ρώτησε την. Τι αισθάνεστε τώρα αυτή τη στιγμή εσείς? Όχι πόνο. Μια πίεση. Πίεση ίσως. Ναι. Περιοδική πίεση. Πόσα κύματα έχετε κάνει? Αυτό εκπέμπει κάποια ακτινοβολία, μήπως, κύριε Κακαβά? Καμία ακτινοβολία, κύριε Παπαδάκη. Θα ήθελα να δείξω εδώ στην οθόνη ότι ο αυγενικός σπόνδυλος 3 είχε μία αντίσταση 109. Δηλαδή? Είναι ένας δείκτης που μας δείχνει την παθολογία. Και ο δείκτης πόνου εδώ δείχνει ότι μετά από αυτή την εφαρμογή την απλή έχει πέσει στο 86. Πρόκειται δηλαδή για μια επιτυχημένη εφαρμογή. Και ήταν για πρώτη φορά. Πόση ώρα διαρκεί αυτή η θεραπεία κάθε φορά? Η θεραπεία αυτή διαρκεί 40 λεπτά 40 για τον λεπτά. κάθε ασθενή και εξαρτάται πάντα. Φεύγει ο πόνος ή έχουμε θεραπεία? Φεύγει ο πόνος ή έχουμε θεραπεία? Όχι, έχουμε θεραπεία. Λοιπόν, γιατί θα επιστρέψουμε για να μας τα πείτε. Θα επιστρέψουμε για να μας τα πείτε λίγο αργότερα. Εξασκεί στο ανθρώπινο σώμα και ειδικά στο σπονδυλικό επίπεδο 150 μικρές κρούσεις. Κεφάλι μπροστά, χαλαρώστε. Θα ξεκινήσουμε την αξιολόγηση. Το Physiotech είναι μία μέθοδος ανάλυσης, αξιολόγησης και θεραπείας της σπονδυλικής στήλης και των άκρων. Το μηχάνημα εξασκεί στο ανθρώπινο σώμα και ειδικά στο σπονδυλικό επίπεδο 150 μικρές κρούσεις που έχουν σαν στόχο να ελευθερώσουν τη σπονδυλική άρθρωση, να προσφέρουν μεγαλύτερη κινητικότητα και μείωση των συμπτωμάτων του ασθενή.